κάτοικοι του Δήμου Νεάπολης Οικειών πραγματοποιούν συγκέντρωση και πορεία έξω από πολυκατοικία στην οδό Πλάτωνος, εκφράζοντας έτσι τη συμπαράστασή τους σε μια τετραμελή οικογένεια που μένει στις οικίες και κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή να πεταχθεί στον δρόμο. Το συγκεντρωμένο πλήθος διαμαρτύρεται ενάντια σε πληστηριασμό πρώτης κατοικίας της οικογένειας, στέλνοντας ηχηρό μήνυμα προς πάσα κατεύθυνση ότι δεν πρόκειται να χαθεί το σπίτι για κανένα λόγο. Τα σπίτια του λαού τα σώζει ο λαός. Τα σπίτια του λαού τα σώζει ο λαός. Ήρθαμε σήμερα εδώ, όπως και όλες τις υπόλοιπες φορές που έχουμε έρθει σε αντίστοιχη κινητοποίηση, για να αποτρέψουμε να πεταχτεί μια λαϊκή οικογένεια έξω από το σπίτι της. Για να αποτρέψουμε να γίνει αυτή η αδικία, όπως καθημερινά τη στιγμή που μιλάμε γίνεται σε όλη την Ελλάδα και πετυχαίνουν να αποτρέπονται τέτοιου είδους άδικες πράξεις. Ο πατέρας της οικογένειας ήταν άνεργος όταν ειδοποιήθηκε από την τράπεζα ότι το διαμέρισμά τους βγαίνει σε πληστηριασμό. Και όλα αυτά τη στιγμή που η σύζυγός του αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα υγείας, καθώς έχει βαριά αναπηρία. Θεωρούμε ότι έχει μεγάλη αξία να μάθει όλος ο λαός της περιοχής, όλες οι γυναίκες, ότι με αυτές τις αντίστοιχες κινητοποιήσεις που ξεκίνησαν ένα χρόνο πριν, καταφέραμε για έναν ολόκληρο χρόνο η οικογένεια να έχει μείνει σπίτι της. Πράγμα το οποίο για τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι πολύ σημαντικό, γιατί η γυναίκα του ανθρώπου που τέλος πάντων έχει το χρέος έχει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας που η αλλαγή περιβάλλοντος θα κόστιζε και στην ίδια της ζωή ακόμα. Τον Μάιο του 2022 ο πατέρας είχε καταθέσει αίτηση προκειμένου να ενταχθεί στο νόμο Κατσέλη για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και την προστασία της πρώτης κατοικίας. Ενώ η απόφαση ήταν δρομολογημένη να πάρθει τον Δεκέμβριο του ίδιου χρόνου, η τράπεζα έβγαλε το σπίτι του σε πληστηριασμό 3 ημέρες μετά την υποβολή της αίτησης. Καμία σκέψη να μεταχθεί έξω από το σπίτι της η οικογένεια. Να εξασφαλιστεί αξιοπρεπές εισόδημα αναπηρίας για τη σύζυγό του. Να παγώσουν και να διαγραφούν τα χρέη του σε ΔΕΗ, νερό, θέρμανση και δημοτικά τέλη. Να απαγορευτούν οι πληστηριασμοί της πρώτης κατοικίας χωρίς αστερίσκους και προϋποθέσεις. Αξιοπρεπές εξασφαλισμένο εισόδημα για κάθε λαϊκή οικογένεια. Μέτρα για την αντιμετώπιση της ακρίβειας, να μην πληρώσει ο λαός. Μετά τις κινητοποίησεις σωματείων, συλλόγων αλλά και πολιτών του Δήμου, η οικογένεια συνεχίζει και μένει ακόμη και σήμερα στο σπίτι της. Ο νέος ιδιοκτήτης του διαμερίσματος, μετά την έκταση που έλαβαν οι διαμαρτυρίες, αρνείται να διώξει την οικογένεια από το σπίτι και βρίσκεται σε συνεχείς διαπραγματεύσεις με την τράπεζα, προκειμένου να του επιστραφεί το ποσό της αγοράς. Δεν πρόκειται να αφήσουμε να προχωρήσει η έξωση. Ήρθαμε να ξεσηκώσουμε τη γειτονιά, να είναι σε επιφυλακή. Οποιαδήποτε στιγμή έρθουν οι δικαστικοί επιμελητές, η αστυνομία ή οτιδήποτε άλλο βλέπουμε να συμβαίνει σε όλη τη χώρα, να είναι σε επιφυλακή, να έρθει και να στηρίξει την οικογένεια του ώστε να μην προχωρήσει αυτό. Αξίζει να σημειωθεί ότι μετά τη συγκέντρωση και την πορεία διαμαρτυρίας μέχρι το πάρκο της Ρήγα Φεραίου στην περιοχή των Σικαιών, πραγματοποιήθηκε συναυλία με τον Νίκο Τσαλέα και το συγκρότημα Αεροβάτες για την οικονομική ενίσχυση της τετραμελούς οικογένειας. Το παρόν στο κάλεσμα αλληλεγγύης έδωσαν ο Δημοκρατικός Σύλλογος Γυναικών Σικαιών, το Σωματείο Ιδιωτικών Υπαλλήλων Νομού Θεσσαλονίκης, το Συνδικάτο Εργατοϋπαλλήλων Τηλεπικοινωνιών και Πληροφορικής, καθώς και κάτοικοι της περιοχής.